Φανταστικό άρωμα. Σήμερα ο παππούς μου θα φτιάξει χταπόδι αγιολίτικο με μάραθο. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Εδώ είμαστε πάλι να μαγειρέψουμε κάτι παραδοσιακό και πάρα πολύ νόστιμο. Ξέρετε εσείς, έχω μια φανταστική συνταγή, τόσο απλή, τόσο νόστιμη, τόσο ωραία και τόσο γρήγορη. Είναι μια συνταγή από ένα παλιό βιβλίο του Αγίου Όρους και μια και μου αρέσουν τα θαλασσινά, θα σας φτιάξω σήμερα ένα special χταπόδι με μάραθο. Είναι η εποχή του. Και αφού έχω αρκετό μάραθο στον κήπο, σκέφτηκα πως τι καλύτερο από ένα χταπόδι με μάραθο να το ευχαριστηθούμε, να πιούμε και ένα κρασάκι, ένα τσιπουράκι. Για πάμε. Θα πλύνουμε καλά το χταπόδι μας. Τα υλικά λίγα και μετρημένα. Πέρα από το χταπόδι θα χρειαστούμε, το πιο βασικό είναι ο μάραθος, φρέσκος μάραθος. Σκορδάκι ξερό ή και φρέσκο που είναι τώρα στην εποχή του, κρεμμυδάκια φρέσκα, κρασάκι κόκκινο, 2-3 φύλλα δάφνης, 5 κόκκους μπαχάρι, μια κουταλιά πελτέ ντομάτας και λίγο ελαιόλαδο. Αυτά είναι όλα. Θα βγάλουμε το ράμφος από το χταπόδι. Αυτό είναι όλο. Θα το βάλουμε στη κατσαρόλα. Θα ρίξουμε μέσα τα 3 φύλλα δάφνης, το μπαχάρι και θα το αφήσουμε σκεπασμένο να βράσει σε χαμηλή φωτιά για περίπου 30 λεπτά. Θα το αφήσουμε να βράσει μόνο με τα υγρά του. Δεν θα προσθέσουμε νερό. Θα ψιλοκόψουμε το φρέσκο κρεμμυδάκι και τα τρυφερά πράσινα φύλλα. Θα ψιλοκόψουμε και το σκορδάκι το φρέσκο. Λέω να βάλω και 2 σκελίδες ξερό σκόρδο, μήπως και το φρέσκο δεν το πιάσει. Πάμε για σίγουρα πράγματα. Έχω βγάλει τη φύτρα από μέσα. Στη συνταγή γίνεται αναφορά για 1,5 ματσάκι μάραθο. Έχει ένα φανταστικό άρωμα. Τώρα γούστα είναι αυτά, όσο θέλετε βάζετε. Εγώ θα βάλω στο δικό μου 40 γραμμάρια συνολικά. Από εκεί και πέρα ο καθένας κανονίζει μόνος του. Θα τον χοντροκόψουμε το μάραθο. Τρυφερός, είναι φανταστικό μυρωδικό ο μάραθος. Και αυτά εδώ τα κοτσανάκια είναι μια χαρά μαλακά. Το βρασμένο χταπόδι ή θα το κόψετε ψηλό ή θα το χωρίσετε στα πλοκάμια του. Εγώ θα το χωρίσω στα πλοκάμια του. Δεν ξέρω αν σας το είπα, 1,5 κιλό ήταν το χταπόδι μου. Και για να διατηρήσουμε τη γεύση της θάλασσας,
κράτησα αντί για νερό ένα ποτήρι χταποδοζούμι. Είναι τα υγρά του χταποδιού που έβγαλε στο βράσιμο. Δεν έχει καθόλου νερό, είναι όλο θάλασσα. Θα βάλουμε ένα τηγάνι στη φωτιά και θα ρίξουμε μέσα το ελαιόλαδο. Θα ανάψουμε το μάτι και θα αφήσουμε το ελαιόλαδο να κάψει. Θα προσθέσουμε το κρεμμυδάκι το φρέσκο και το σκόρδο. Θα τα αφήσουμε λιγάκι να μαραθούν, λιγάκι. Θα προσθέσω και ένα κουταλάκι του γλυκού μαραθόσπορο για πιο έντονο άρωμα. Πω τι γίνεται. Θα ρίξω τώρα και το πελτέ. Ευωδίες. Είμαστε εντάξει. Θα προσθέσω τώρα το χταπόδι. Πέντε 6 βόλτες. Θα το σβήσω με το χταποδοζούμι. Θα προσθέσω ένα φύλλο δάφνης και το μισό μάραθο. Εδώ είμαστε. Θα χαμηλώσω τη φωτιά, θα το σκεπάσουμε με το καπάκι και θα το αφήσουμε στη σιγανή φωτιά να σιγοβράσει για περίπου μισή ώρα. Κάπου ανακατεύω. Έχει σιγοβράσει για 35 λεπτά. Με το καπάκι κλειστό. Έχει πιει σχεδόν όλα του τα υγρά. Λίγα μείνανε. Τώρα θα του ρίξουμε πιπέρι. Πιπέρι όσο νομίζετε. Εάν αντέχετε και σας αρέσει, μπορείτε να ρίξετε και λίγο μπούκοβο να το κάνετε λίγο καυτερό. Εγώ θα ρίξω ένα κοφτό κουταλάκι του γλυκού. Θα προσθέσουμε και το υπόλοιπο μάραθο που αφήσαμε πριν στην άκρη. Θα το ανακατέψουμε ελαφρά, ίσα να μοιραστεί ο μάραθος ομοιόμορφα, δεν χρειάζεται να πάει από κάτω. Θα δοκιμάσουμε λιγάκι πως είναι στο αλάτι. Προσοχή στο χταπόδι με το αλάτι, έχει πάρα πολύ αλμύρα από τη θάλασσα. Κατά τη δική μου γνώμη δεν θέλει αλάτι. Αυτό όμως θα το κρίνετε εσείς. Θα το αφήσουμε τώρα να σιγοβράσει, ώσπου να μείνει μόνο με το λάδι του. Και είμαστε έτοιμοι. Το αφήνουμε τώρα ανοιχτό, έτσι. Αφού έχει πιει όλα του τα υγρά και έμεινε με το λάδι, εδώ ωραία το φαίνεται. Τώρα θα κάνω αυτό που και για μένα είναι πρωτόγνωρο. Θα ανεβάσω λίγο τη θερμοκρασία, να αρχίσει να κοχλάζει. Θα το σβήσω και τώρα θα ρίξω μέσα το κόκκινο κρασί. Έτσι λέει η συνταγή. Όχι στο τσιγάρισμα. Ένα ποτηράκι κρασί κόκκινο. Θα το σκεπάσουμε. Θα το αφήσουμε έτσι να ξεκουραστεί κανένα 20 λεπτό. Τα πόδια αγιορείτικο κρασάτο με κόκκινο κρασί. Κόκκινο κρασί θα πιούμε φυσικά. Γεια μας.
Στιφό το κρασί. Ό,τι πρέπει για το χταπόδι. Για να δούμε τι κάναμε. Πλογαμάκι. Σακουλίτσα. Έχει πιει όλα του τα υγρά. Μόνο με το λάδι έμεινε. Κρεμμυδάκι, σκορδάκι, μάραθος εδώ. Εγώ θα ρίξω λίγο πιπεράκι από πάνω, συνήθως. Εδώ έχω ψιλοκόψει τα πράσινα από το σκορδάκι και λίγο μάραθο ψιλοκομμένο. Έτσι για να του δώσουμε λίγο πιο έντονη γεύση. Όχι ότι είναι απαραίτητο. Νομίζω φτάνει αυτό. Πάρα πολύ ωραία κόβεται. Πάρα πολύ ωραία έχει μαλακώσει. Έχει μείνει μόνο με το λάδι του. Γεύση και άρωμα από μάραθο στο φουλ. Πολύ μου αρέσει ο μάραθος. Τώρα που είναι και στην εποχή του. Φανταστικό. Για να πάρουμε και λίγα από τα ωραία τα λαχανικά εδώ. Μάραθος, κρεμμυδάκι, σκορδάκι και βεβαίως χταποδάκι. Έτσι. Ξέρουν στο Άγιο Όρος, ξέρουν. Εγώ δεν θέλω τίποτα άλλο, μόνο ψωμάκι. Μόνο ψωμάκι και μία σαλατούλα και είμαστε μπέιδες. Αν ψάχνετε για μια ξεχωριστή συνταγή, να τη φτιάξετε και να μου πείτε τα αποτελέσματα. Στην υγεία σας φίλοι μου, να είστε καλά. Τα λέμε πάλι στο επόμενο επεισόδιο. Ως τότε, γεια σας.